Καλημέρα σας! Τι ωραίο σκηνικό είναι αυτό που έχουμε. Πραγματικά τέλειο. Νομίζω ότι μας ταιριάζει. Είναι έτσι κοριτσίστικο, είναι πολύ στην πρίζα. Είναι πάρα πολύ ωραίο, πάρα πολύ ωραίο. Καλώς ήρθατε κι εσείς στην παρέα μας, στα κορίτσια στην πρίζα. Με τη Χριστιάνα Κοχλατζή. Και τη Μένια Κούκου. Καλημέρα Μενάκο, πώς είσαι καλά? Καλημέρα Χριστιάνα μου, καλημέρα. Καλημέρα σε όλο τον κόσμο, μια υπέροχη μέρα ξεκινά. Ευτυχώς, γιατί χθες πραγματικά ήταν απίστευτη ημέρα. Όντως. Ήταν μια πολύ δύσκολη μέρα για όλη τη χώρα. Πραγματικά, δεν ξέρω, μαζί ήμασταν βέβαια χθες, στον κατακλυσμό. Πραγματικά, όντως. Επέλεξα να μην πάρω αυτοκίνητο, ευτυχώς. Ευτυχώς όμως, γιατί τα χάνω με την πολυβροχή εγώ. Λοιπόν, πάμε γρήγορα. Γιατί έχουμε πολλούς καλεσμένους σήμερα, πολλά θέματα. Να πούμε για τον διαγωνισμό μας. Ο διαγωνισμός μας θα ισχύσει μέχρι αύριο, γι' αυτό έχετε 2 ολόκληρες μέρες μέχρι να... Έχετε μάλλον τη δυνατότητα 2 ολόκληρες μέρες να στέλνετε τα μηνύματά σας, γι' αυτό σπεύστε. Λοιπόν, θα στείλετε στα κορίτσια στην πρίζα στη σελίδα μας στο Facebook το όνομα και το τηλέφωνό σας για να διεκδικήσετε ένα από τα 3 δωράκια μας. Που είναι, Μένια μου, τι είναι αυτή την εβδομάδα? Είναι μια υπέροχη μπλούζα, ένα ρολόι και... μπλούζα, ρολόι και ένα καπέλο. Και ένα καπέλο, μπράβο. Το καπελάκι μου, αυτό που φοράω, θα το δείτε στη συνέχεια. Πάμε όμως γρήγορα σε έναν υπέροχο και εγωιτευτικό ηθοποιό, σκηνοθέτη. Και έχει υπάρξει και σκηνοθέτη. Συγγραφέας. Μπαμπά. Καθηγητής υποκριτικής και χορευτής. Είναι ο Κώστας Καραμίδας. Γεια σας. Εγώ θέλω να γίνω το ωραίο το καλημέρα που κάνατε, το πρώτο που κάνατε. 1, 2, 3. Σου άρεσε. Ναι. Καλημέρα! Καλά, μιλάμε, διαλύεται το σύμπαν. Καλώς ήρθες στην παρέα μας. Τι κάνετε, καλημέρα. Τι κάνεις? Να βάλουμε λίγο τα πράγματα σε μια στη σωστή σειρά. Γιατί μη μας λένε ότι δεν είμαι ούτε χορευτής είμαι, πρώτον. Έτσι, δεν είμαι σκηνοθέτης. Εμείς τα λέμε είμαι αυτά. ηθοποιός. Τελευταία έχω γράψει. Έχει σκηνοθετήσει όμως. Εντάξει, αλλά με κάτι που πολύ μικρό που έχει σκηνοθετήσει δεν γίνεσαι τόσο εύκολα σκηνοθέτης. Απλά είναι παρεμφέρει τα πράγματα που κάνω. Το βιβλίο μου, εντάξει, κυκλοφορεί, πάει πολύ καλά. Νομίζω ότι μετά το δεύτερο θα μπορώ να λέω, αν και έχω την ιδιότητα στην εφορία πλέον και του συγγραφέα, γιατί δεν γίνεται αλλιώς. Εγώ που έχω γράψει ένα βιβλίο δεν λέγομαι ακόμα. Πώς δεν λέγεσαι, άμα πληρώνεσαι και άμα ζεις από αυτό? Όχι, δεν ζω. Κάνα ποιο συγγραφέα ζει μόνο από τα βιβλία, τα λέμε τώρα. Να πούμε στον κόσμο που ίσως δεν το γνωρίζει ότι ετοιμάζεις ένα νέο βιβλίο το οποίο θα κυκλοφορήσει το Μάιο. Να τα πάρουμε με τη σειρά, να πούμε για το πρώτο. Ναι. Ας πούμε για το πρώτο. Ας πούμε για το πρώτο. Το πρώτο μου βιβλίο ήταν το Μπαμπά Μεγάλωσέ με, το οποίο κυκλοφορεί από πέρυσι το Μάιο από τις εκδόσεις Μίνωας. Πάει εξαιρετικά για το είδος του βιβλίου, γιατί είναι ένα βιβλίο που απευθύνεται κυρίως σε γονείς, απευθύνεται δηλαδή σε ανθρώπους που ετοιμάζονται να κάνουν οικογένεια, σε ανθρώπους, σε ζευγάρια που είναι με παιδιά μικρά ή θα κάνουν παιδιά. Έχει μια μεγάλη γκάμα βέβαια, αλλά είναι ειδικό βιβλίο. Εσύ πώς πήρες απόφαση να γράψεις ένα τόσο εξειδικευμένο βιβλίο? Εντάξει, εγώ δεν μπήκα σε πολλές λεπτομέρειες οι οποίες έχουν να κάνουν με πιο ειδικές πληροφορίες που τις δίνουν οι γιατροί, τις δίνουν πιο ειδικοί. Εγώ μπήκα και έγραψα τη δικιά μου εμπειρία από την ανατροφή της κόρης μου. Τα 4 πρώτα χρόνια από την ανατροφή της κόρης μου. Βέβαια, έχω διαβάσει πάρα πολύ, έχω μιλήσει με πολύ κόσμο, με ειδικούς, με φίλους, με πράγματα. Και εκεί καταθέτω τη δικιά μου εμπειρία και ουσιαστικά θέλω να παροτρύνω τους μπαμπάδες, τους άντρες δηλαδή, να ασχοληθούν με την ανατροφή των παιδιών τους. Διότι ήθιστε στην Ελλάδα λόγω παράδοσης και λόγω ιδιοσυγκρασίας να μην ασχολούνται πολύ οι μπαμπάδες. Να ασχολούνται ακριβώς οι μαμάδες. Περισσότερο. Οπότε, αυτό σημαίνει ότι μοιραζόσασταν τις υποχρεώσεις. Ναι, σχεδόν 50, όχι σχεδόν, 50-50. Υπήρξε και μια περίοδος που εγώ, τότε που γύριζα τη ζωή της άλλης, που είχα πάρα πολύ χρόνο. Παρόλο που είχα πολλά γυρίσματα, ήταν μαζεμένα τα γυρίσματά μου και είχα πολύ περισσότερο χρόνο από ό,τι είχε η γυναίκα μου και τότε εκείνη την περίοδο. Ήμουν εγώ περισσότερο πάνω από τη μικρή. Είναι μια διαδικασία πολύ όμορφη το να μεγαλώνεις ένα παιδί. Είτε είσαι άντρας είτε είσαι γυναίκα. Προσέξτε, δεν απευθύνομαι μόνο στους μπαμπάδες, γιατί ξέρω ότι και πολλές μαμάδες δεν ασχολούνται με την ανατροφή των παιδιών τους. Έτσι, παρκάρουν τα παιδιά στις δαντάδες, παρκάρουν τα παιδιά στις γιαγιάδες και στους παππούδες. Και χάνουν αυτή την όμορφη διαδικασία. Εσύ, ωστόσο, είχες, όπως μας είπες, το χρόνο. Είχα το χρόνο, ναι. Να μεγαλώσεις την κόρη σου. Ακριβώς. Τώρα, πόσο χρονών είναι? Είναι 4,5 πια. 4,5. Πάμε για 5. Θα κάνετε άλλο παιδάκι, σκέφτεστε? Θα θέλαμε πάρα πολύ, αλλά προς το παρόν με όλα αυτά έτσι όπως είναι η κατάσταση γενικότερα στη χώρα και στις δουλειές μας και στο τρέξιμο που είμαστε, θέλουμε να κάνουμε ένα παιδί και να του δώσουμε, το δώσαμε και στο πρώτο. Και βλέπουμε ότι αυτό δεν θα γίνει αν το κάνουμε τώρα. Δεν το έχουμε αποκλείσει, αλλά δεν λέμε ότι θα θέλαμε να το κάνουμε και άμεσα. Δηλαδή, λίγο να βάλουμε σε μια σειρά τα πράγματα, γιατί
αυτό που συμβαίνει στη χώρα σημαίνει και σε εμάς. Όλα έχουν έρθει. Βέβαια, έχει επηρεάσει όλες τις οικογένειες. Πρέπει να τρέχουμε περισσότερο, να παίρνουμε λιγότερα. Πόσο μάλλον να είναι και το δικό σας επάγγελμα, επειδή είναι, όπως και το δικό μας βέβαια, είναι ανασφαλές. Πλέον όλα. Το επάγγελμα του ηθοποιού είναι χόμπι πια, δεν είναι επάγγελμα. Εσύ για ποια πράγματα είσαι περήφανος που είσαι πατέρας? Για ποια πράγματα θεωρείς τον εαυτό σου? Κοίταξε, δεν νιώθω ότι έχω κάνει το 100% των πραγμάτων που θα έχω κάνει, που θα μπορούσα να έχω κάνει, αλλά νιώθω περήφανος γιατί ασχολήθηκα. Γιατί έχω πολλούς φίλους που είναι γονείς και έχουν 2 και 3 παιδιά και δεν έχουν ιδέα για πολύ βασικά πράγματα. Δηλαδή δεν ξέρουν καν ούτε πότε έχουν γεννήθει τα παιδιά τους. Νιώθω πολύ πλήρης που έχω μια τέτοια σχέση με την κόρη μου, που ασχολούμαι ακόμη και τώρα. Παρ' όλα αυτά, νομίζω ότι θα μπορούσα και ακόμη περισσότερο. Αλλά έχουμε και εμείς πράγματα να κάνουμε. Εξής, ο άνθρωπος έχει και τις δικές του ανάγκες. Έτσι ακριβώς. Δεν μπορείς να αφοσιωθείς. Αφοσιώνεσαι 100% βέβαια σε ένα παιδί, αλλά από εκεί και πέρα πρέπει να χαλαρώνεις και εσύ, να έχεις τα ενδιαφέροντά σου. Και στην άλλη άκρη, να μην ασχολείσαι καθόλου. Ναι. Είναι πολύ δύσκολο. Πολύ κακό δηλαδή αυτό να μην ασχολείσαι καθόλου με τα παιδιά. Για ποιο λόγο κάνεις παιδιά? Τα παιδιά τα κάνεις για να τους δώσεις κάποια πράγματα, να τα γεμίσεις με εφόδια έτσι ώστε να κάνουν τον κόσμο καλύτερο. Δηλαδή να τους παραδώσεις ένα κόσμο. Καλά, θα τους παραδώσουμε τέτοιο κόσμο που τους παραδίδουμε εμείς τώρα. Αυτό είναι χαλιμαύρο, τουλάχιστον αυτά να τον αλλάξουν λίγο. Να τους δώσουμε εμείς τα εφόδια να τον αλλάξουν λίγο. Και αυτό το βιβλίο έχει. Όχι, συνέχισε. Έχει εξαντληθεί η πρώτη έκδοση. Πήγε πολύ καλά, όπως σας είπα, μέσα στο καλοκαίρι. Έχει βγει η δεύτερη και από ό,τι ξέρω, αν όχι τώρα την Άνοιξη, το φθινόπωρο θα κάνουμε και τρίτη έκδοση. Θα το εμπλουτίσουμε και με κάποια νέα κείμενα που έχω γράψει στο μεταξύ για την ανατροφή των παιδιών. Πάρα πολύ Εγώ ωραία. αρθρογραφώ κιόλας για θέματα οικογένειας. Ναι, στο infokids.gr έχω κάθε εβδομάδα ένα άρθρο που δημοσιεύεται εκεί και έχει να κάνει με την οικογένεια, με την ανατροφή των παιδιών, τα οποία πάντα όμως είναι από την πλευρά τη δικιά μου, από την εμπειρία τη δικιά μου. Δεν είμαι ειδικός, δεν είμαι γιατρός. Γράφω την εμπειρία τη δικιά μου και προσπαθώ με τις συμβουλές, δηλαδή έχοντας κάποια πρακτικά, με την εμπειρία μια πρακτική σου εμπειρία, προσπαθώ να παροτρύνω και να βοηθήσω κάποιους νέους γονείς να μην κάνουν τα ίδια λάθη. Γιατί εγώ λέω και τα λάθη μου, γράφω και τα λάθη μου. Ποια είναι τα λάθη σου, Πολλά λάθη. Τώρα να αρχίσουμε και τα λέμε, δεν τελειώνουν τα λάθη. Άστο, ας μην τα πούμε καλύτερα. Ένα πολύ μεγάλο λάθος που κάνουμε όλοι οι γονείς είναι να κάνουμε ό,τι κάνουμε στο παιδί μας να το κάνουμε με ανταμοιβή. Δηλαδή, του λέμε κάνει αυτό για να σου κάνω εκείνο. Δηλαδή, φάει αυτό για να σου δώσω μετά ένα υλικό. Σαν επιβράβευση. Κάνει αυτό για να πάμε μετά βόλτα. Αυτό είναι λάθος. Γιατί μαθαίνει πάντα το παιδί να έχει. Να έχει πάντα κάποιο κίνητρο. Κάτι σαν αντάλλαγμα και να μην το κάνει γιατί πρέπει να το κάνει. Δηλαδή, μπορεί να χρειαστεί περισσότερο χρόνο. Δεν έχουμε το κουράγιο πολλές φορές. Δεν υπάρχει υπομονή. Όταν είσαι πολύ κουρασμένος και γυρνάς στο σπίτι, λες: «Οκ, τώρα, δεν πειράζει, ας του δώσω μια σοκολάτα, για να. Δεν μπορώ να αντέξω αυτή την κρίνια». Αλλά αν επενδύσεις πολύ πάνω σε αυτό, κάποια στιγμή θα έχεις αποτελέσματα. Εγώ είμαι κάπου στη μέση. Δεν μπορώ να πω ότι δεν τα κάνω αυτά τα λάθη. Μακάρι να. Είναι άλλοι που δεν τα κάνουν καθόλου. Δεν μπορώ. Δεν έχουμε το κουράγιο πολλές φορές να το αντέξουμε αυτό το πράγμα. Τα παιδιά είναι πολύ επίμονα. Και αν βάλουν κάτι στο μυαλό τους, θα σε σκάσουν για να το καταφέρουν. Τώρα βέβαια γράφεις ένα τελείως διαφορετικό βιβλίο, ένα μυθιστόρημα. Ναι, είμαι πολύ χαρούμενος. Θέλουμε να μας πεις γι' αυτό, γιατί είναι κάτι διαφορετικό. Η προεργασία για αυτό το βιβλίο είχε ξεκινήσει πριν ξεκινήσω να γράφω τον Μπαμπά Μεγαλοσέμα. Απλά το άφησα και με το που τέλειωσα τον Μπαμπά Μεγαλοσέμα ξεκίνησα αμέσως να ασχολούμαι με αυτό. Αυτό είναι ένα μυθιστόρημα και είμαι πολύ χαρούμενος και νιώθω και ευγνώμων που μου εμπιστευτήκαν αυτή την ιστορία, η οποία συνέβη την κατοχή. Είναι αληθινή ιστορία. Η βασική ιστορία του βιβλίου δηλαδή είναι αληθινή. Είναι ένα γεγονός που έγινε την κατοχή. Και αυτό από πού το έμαθες, από πού το άντλησες? Ένας οικογενειακός μας φίλος, ο οποίος και αυτός το έμαθε πολύ πρόσφατα για αυτό που είχε συμβεί στην οικογένειά του, γιατί ήταν ένα επτασφράγιστο μυστικό όλο αυτό. Έχει πολύ μεγάλο ενδιαφέρον αυτό. Και πραγματικά είναι σοκαριστικό το γεγονός. Δεν το πιστεύεις ότι μπορεί να έχει συμβεί αυτό στην Ελλάδα, ακόμα και την περίοδο της κατοχής. Θέλεις να μας δώσεις μια μικρή ιδέα? Λοιπόν, η ιστορία μου εμένα περιστρέφεται γύρω από αυτό το τραγικό. Πραγματικά το λέω, όταν θα διαβάσετε το βιβλίο, με το καλό εκδοθεί, θα καταλάβετε. Περιστρέφεται όλη η ιστορία γύρω από αυτό το τραγικό γεγονός και αναπτύσσονται δύο ερωτικές ιστορίες απόλυτης αγάπης στην κατοχή, ένα ζευγάρι στην κατοχή και ένα ζευγάρι στο σήμερα, στο τώρα. Αυτές οι δύο ιστορίες αγάπης έχουν ένα κοινό παρονομαστή, αυτό το τραγικό γεγονός, το οποίο κάπως, με κάποιο τρόπο... Τους έχει σημαδέψει, αυτό είναι τους το κοινό ενώνει. Τους ενώνει και στο τέλος αποκαλύπτεται πώς τους ενώνει και μέσα γιατί. Από όλη αυτή τη μαυρίλα προσπαθούν να βρουν τον έρωτα. Δεν ξέρουν. Να ανθίσουν. Όχι. Οι άνθρωποι στο σήμερα δεν ξέρουν τι έχει συμβεί. Ζουν τον απόλυτο έρωτα, δεν έχουν καθόλου μαυρίλα, ζουν πάρα πολύ καλά. Οι άνθρωποι στο τότε, παρόλο που είναι η κατοχή, ζουν έναν έρωτα μέσα στον πόλεμο, με τα προβλήματα που έχει ο πόλεμος. Φεύγει για τον πόλεμο ο άντρας, η γυναίκα τον περιμένει, γυρίζει. Μέχρι που συμβαίνει αυτό το γεγονός, όλα είναι πολύ όμορφα.
Το βιβλίο, βέβαια, είμαι σε ένα μεγάλο δίλημμα αν θα τελειώσει ευχάριστα ή δυσάρεστα και ακόμα δεν το έχω αποφασίσει. Γιατί αυτές τις μέρες θα γράψω το τέλος και έχω 2-3 επιλογές να κάνω. Θέλουμε happy end. Θέλουμε happy end, σε παρακαλώ. Αν ήταν τόσο έτσι, αν είχε τόσο αρνητικά συναισθήματα όλο αυτό το. Σε όλο το βιβλίο, θέλουμε happy end. Ναι, επειδή προς το τέλος γίνεται όλο αυτό το πράγμα. Θα δούμε. Δεν θέλω να το προδώσω κιόλας. Εντάξει. Δεν ξέρω ο κόσμος τι θα γίνει. Το έχεις σκεφτεί όμως στο τέλος, το έχεις γράψει, γιατί είπες ότι είσαι ανάμεσα σε τρία. Έχω τρεις επιλογές, τις οποίες πρέπει μέσα σε 3 μέρες να το τελειώσω. Αυτό είναι το μόνο που μου έχει μείνει. Είναι δηλαδή 5-6 σελίδες που μου έχει μείνει για το πώς θα τελειώσω αυτό το βιβλίο. Ξέρεις, πάντα το τέλος τελικά είναι το πιο δύσκολο. Το πώς τελειώνει κάτι είναι πολύ σημαντικό. Πώς αρχίζει και πώς μένει. Είναι αυτό που σου μένει και είναι η ουσία. Οπότε πρέπει να το. Θα το μελετήσω. Πάμε σε ένα διάλειμμα και να επιστρέψουμε με dancing. Ναι, θα χορέψουμε, εννοείς. Να κάνω ζέσταμα. Ναι. Πάμε. Επιστρέψαμε, τι έγινε, όχι, δεν είναι. Μια χαρά, να εδώ. Είμαστε σε σύνδεση με τους. Πώς να το πω, τι είναι ακροατές τώρα, τι είναι όχι, τηλεθέτες. Μπερδεύεσαι, γιατί είναι υπολογιστής. Σωστά. Τηλεθέτες. Πάντως δεν είναι ακροατές. Φίλους μας στο Web TV. Μας παρακολουθούν στο Web TV. Είναι καινούριο το μέσο, οπότε πρέπει να ξέρουμε πώς θα το αποκαλούμε πλέον. Έτσι, ακριβώς. Ναι, θα μου πεις σημαίνει και με τηλεόραση αυτό. Εν πάση περιπτώσει, τηλεθεατές. Τους φίλους μας, όπως είπαμε, που μας παρακολουθούν στο Web TV. Λοιπόν, τώρα θα πάμε στο Dancing with the Stars. Να πάτε. Περιμένουμε πώς και πώς. Θα πάμε μαζί. Για πείτε μου. Θα πάμε μαζί. Έχουμε να δούμε κανένα χορογραφία, έχετε τίποτα? Δεν έχουμε. Τα έχουμε δει όλα. Καταρχάς, μας είπες ότι θα χορέψεις live. Είπα εγώ τέτοιο πράγμα. Ναι, βέβαια, μας το πες. Μην κάνεις ότι δεν θυμάσαι. Αχ, πού είναι η Παρτενέρ μου, δεν μου ήρθε την Παρτενέρ. Δεν μπορώ εγώ χωρίς την Παρτενέρ. Εδώ εμείς τι κάνουμε, νομίζεις? Δεν ξέρετε τη χορογραφία. Να. Ξέρουμε. Εγώ ξέρω ζούμπα. Άμα ξέρει ζούμπα. Ξέρω. Ωραία. Και ζούμπα. Ναι, ξέρω. Κάνω, μου αρέσει πάρα πολύ ζούμπα. Αλήθεια. Είναι πολύ ωραίος χορός και είναι πάρα πολύ εκτονωτικός και νομίζω ότι μέσα σε μια ώρα, αυτό το μια ώρα ζούμπα είναι ό,τι καλύτερο από άποψη γυμναστικής. Δηλαδή, και κάνεις και πολύ ωραίο σώμα. Ναι, κάνεις πολύ ωραίο σώμα, είναι η αλήθεια. Λοιπόν, πες μας για το Dancing with the Stars. Καταρχάς, πώς είδες εσύ τη συμμετοχή σου, πώς ήταν για σένα όλο αυτό το διάστημα η συμμετοχή στο Dancing with the Stars? Ένιωσες πικραμένος, γιατί αποχώρησες λίγο νωρίτερα από τους υπόλοιπους παίκτες? Κοιτάξτε, ο καθένας νιώθει πικραμένος. Ακόμα και ο Ηλίας, πιστεύω, που έφτασε στον τελικό και δεν πήρε το τελικό, πικραμένος θα νιώθει, θα ήθελα να πάρει και τον τελικό. Όλοι θέλουν να πάνε κάπως παραπάνω. Εγώ δεν περίμενα από τον εαυτό μου να τα πω τόσο καλά με το χορό. Δηλαδή, δεν περίμενα ότι θα μπορώ να χορέψω τόσο καλά όπως λέγανε και με τη βαθμολογία που πήραμε, ειδικά στα πρώτα live. Έτσι, στα πρώτα 5 live είχαμε πάρει πάρα πολύ καλές βαθμολογίες. Είχαμε βγει 3 φορές δεύτεροι. Εκπλαγήκαμε όταν φύγαμε στο έκτο live και εγώ και η Άννα Υπολίζου, η παρτενέρ μου. Και εμείς εκπλαγήκαμε πάρα πολύ. Εντάξει, αλλά αυτή είναι όπως και η Κάτια Δανουλάκη δήλωσε κάτι τέτοιο, ότι είχες πολύ περισσότερες δυνατότητες. Ξέρεις κάτι. Για να φύγεις τόσο νωρίς. Τώρα είναι μεγάλη κουβέντα να το συζητήσουμε αυτό όλο γιατί γίνεται, αλλά αυτή είναι η κανόνες του παιχνιδιού. Τους αποδέχεσαι, θα μπορούσα να έχω φύγει και στο πρώτο live. Να μην χορέψω καλά την πρώτη φορά και να φύγω. Αδικήθηκες, θεωρείς ότι αδικήθηκες από την Επιτροπή? Αν ήταν αμιγώς χορευτικοί οι κανόνες του παιχνιδιού, δηλαδή κρίνανε για τις χορευτικές ικανότητες, θα πίστευα πως αδικήθηκα. Αλλά δεν είναι μόνο αυτό. Ψηφίζει και ο κόσμος. Ο κόσμος δεν ψηφίζει μόνο αν χορεύεις καλά. Ψηφίζει και πόσο δημοφιλής είσαι, πόσο κάνεις κάποια πράγματα μες στο παιχνίδι. Μπορεί μια μέρα να μην δουν τη χορογραφία σου πολύ γιατί μπορεί να είσαι πρώτος. Είναι πάρα πολλοί παράγοντες που μπορεί να παίξουν ρόλο για να μην σε ψηφίσει μια μέρα ο κόσμος. Δηλαδή, είδαμε ότι, ας πούμε, η Λάουρα Ινάργης έφτασε στους 3 και ήταν 5 φορές προτινόμενη. Πώς γίνεται αυτό? Γίνεται με τον κόσμο. Είναι κάτι περίεργο που συμβαίνει. Θεωρείς ότι έπρεπε να κάνεις κάποιες ίντριγκες για να... Κοιτάξτε, όλα. Για εμένα είναι. Υπάρχει στα βίντεο. Υπάρχει στο παιχνίδι αυτό. Μέσα στο παιχνίδι της δημοφιλίας, αν θέλεις, υπάρχει αυτό να κάνεις διάφορα πράγματα. Για μένα δεν μου πάει αυτό. Εγώ προσπάθησα να κάνω. Είχαμε κάτι βιντεάκια που παίζαμε, τα οποία ήταν αστεία. Προσπάθησα να κάνω μέσα από τη δουλειά και μέσα από τους χορούς και μέσα από την πολλή δουλειά. Γιατί ρίξαμε πάρα πολλή δουλειά με την Άννα για να φτάσουμε να κάνουμε κάποιες ωραίες χορογραφίες. Όλα τα άλλα είναι λίγο εκτός από μένα. Δεν θα κάνω δηλαδή ψεύτικα πράγματα για να ανέβεις. Υπήρχαν και κάποιες αρνητικές κριτικές. Πώς τις αντιμετώπισες, όπως της Αφροδίτης Γραμμέλη, παραδείγματος χάρη? Κοιτάξτε, υπάρχουν πολλοί αξιόλογοι άνθρωποι. Δεν ξέρω, μπορεί να είναι και η μοναδική. Ναι, όχι, γράψανε διάφοροι. Άλλοι γράψανε πολύ καλές κριτικές. Κακές, αλλά τις γράψαμε με έναν τρόπο που είναι χρήσιμος για μένα. Δηλαδή, εγώ διάβασα κριτικές που δεν είναι καλύτερες. Για να γίνεις καλύτερος. Και λέω, ναι, σωστό είναι αυτό, ωραία, θα με κάνει καλύτερο αυτό το πράγμα. Εγώ σε αυτό που διαφωνώ,
εκτιμώντας πάντα τη δουλειά όλων των ανθρώπων που κάνουν αυτή τη δουλειά του κριτικού, είναι σε αυτό που διαφωνώ πολύ, δηλαδή είναι το ύφος που παίρνει κάποιος γράφοντας ή λέγοντας κάτι. Νιώσες προσβεβλημένος, γιατί δεν μπορεί διαβάσαμε να ότι είσαστε εξοφλημένοι. Ποιος είναι εξοφλημένος? Εγώ τα περισσότερα παιδιά που πήραν μέρος στο dancing είναι όλοι επαγγελματίες, όλοι δουλεύουν, όλοι κάτι κάνουν. Πραγματικά, ειδικά φέτος. Και αποκαλείς ως δημοσιογράφος ξοφλημένους κάποιους ανθρώπους σε μια χώρα που τη μαστίζει η ανεργία, σε μια χώρα που δεν υπάρχει δουλειά, που ένας στους τρεις είναι άνεργος. Και αποκαλείς, εν πάση περιπτώσει, ανθρώπους που έστω και δουλεύουν οι περισσότεροι, τους αποκαλείς και πάλι ξοφλημένους. Δηλαδή, οι δημοσιογράφοι, οι κριτικοί που δεν έχουν πια δουλειά, που είχαν πάρα πολύ δουλειά παλιότερα, όλοι οι δημοσιογράφοι που έχουν μείνει άνεργοι, είναι ξοφλημένοι. Δεν είναι δυνατόν. Είναι άνεργοι. Μπορεί να είναι άνεργοι. Εν πάση περιπτώσει, εμένα δεν με ενοχλεί καθόλου η κριτική. Μ' αρέσει η καλοπροαίρετη κριτική. Αυτή η κριτική που μπορεί να σε χτυπήσει πολύ δυνατά, αλλά να σε κάνει καλύτερο. Η κριτική με χαρακτηρισμούς προσβλητικούς, υποτιμητικούς, γυρίζουν ουσιαστικά σε αυτόν που τις κάνει. Σε αυτό δεν νομίζω. Δεν κάνει καλά τη δουλειά του. Την κάνουν δηλαδή κάποιοι, το κάνουν κάποιοι αυτοί για συγκεκριμένα με αυτόν τον τρόπο, για να τραβήξουν λίγο αυτό που λένε τον τόρο και να τραβήξουν λίγο να προβληθούν οι ίδιοι. Δηλαδή, να αυτοπροβληθούν. Αλλά χτυπώντας κάποιους άλλους. Δεν σε ακούει κανένας έτσι. Δεν σε ακούει, μάλλον σε ακούει ο κόσμος, ο οποίος λέει: OK, αλλά ο άμεσα ενδιαφερόμενος δεν μπορεί να πάρει κάτι από αυτό. Ο σκοπός της κριτικής λοιπόν είναι, ειδικά και στο θέατρο, έτσι, να σου γράψει άλλος κριτική και να σε κάνει καλύτερο. Να πεις ότι στην επόμενη δουλειά πρέπει να προσέξω αυτά που μου είπε αυτός ο ειδικός, αυτός ο άνθρωπος, που τον εκτιμώ, παρόλο που μπορεί να μου γράφει κακή κριτική. Έτσι. Κριτική είναι και καλή και κακή. Χρήσιμη. Είναι χρήσιμη και οι δύο κριτικές είναι χρήσιμες. Έτσι ακριβώς. Μιλήσατε με την κυρία Γραμμέλη αργότερα? Δεν έχω επαφή με την κυρία Γραμμέλη. Είχαμε μια επικοινωνία, εν πάση περιπτώσει, τότε. Μέσω ως δημοσιογράφο. διακαναλική επικοινωνία. Ναι, εντελώς. Την οποία ως δημοσιογράφο τη διαβάζω, την παρακολουθώ. Δεν έχει να κάνει το ένα με το άλλο. Ήταν μια στιγμή δικιά της που χειρίστηκε ένα θέμα με κάποιο τρόπο. Εγώ θεώρησα ότι έπρεπε να της απαντήσω και τελείωσε εκεί. Εγώ δεν σταμάτησα να τη διαβάζω. Τη διαβάζω και στα άρθρα που γράφει τώρα τη διαβάζω και σε πολλά από αυτά συμφωνώ. Απλά η συγκεκριμένη στιγμή νομίζω ότι ήταν ατυχής και για αυτήν. Ναι. Για τον τρόπο που την έκανε. Στο φετινό Dancing with the Stars, ωστόσο, δεν είδαμε πολλές. Θέλατε να πλακωνόμαστε. Εμείς τα περάσαμε πάρα πολύ καλά. Έχουμε τρομερές σχέσεις. Σε σχέση με τα προηγούμενα dancing εννοώ, που είδαμε πολλές διαμάχες, γενικά τσακώνονταν για την πρωτιά. Εμείς περάσαμε πάρα πολύ ωραία. Ακόμα και χτες το βράδυ τα παιδιά ήταν μαζεμένα στον Ηλία το Βρετό, στο μαγαζί που τραγουδούσα. Εγώ δεν μπόρεσα να πάω δυστυχώς. Την Κυριακή μετά είχαμε πάει στο Τζαλίκι όλοι μαζί, οι περισσότεροι δηλαδή. Την Τετάρτη το βράδυ ο Σπύρος ο Σούλης έκανε μια παρουσίαση σε ένα χώρο και εκεί πήγα. Δηλαδή και ένας υποστηρίζει τον άλλον. Και βέβαια ένας υποστηρίζει τον άλλον, γιατί δεν έχει να κάνει. Είναι ένα διαγωνιστικό πράγμα. Το οποίο γιατί να πλακωθώ εγώ τώρα με τον άλλον. Εγώ προσπαθώ να κάνω την καλύτερη δουλειά που μπορώ να κάνω εγώ. Το καλύτερο χορευτικό κομμάτι, δηλαδή να χορέψω όσο καλύτερα γίνεται εγώ και από εκεί πέρα θα κρίνει ο κόσμος. Δηλαδή να πλακωθούμε μαζί. Και κάναμε και πολύ ωραίες φιλίες. Έκανα φιλίες με ανθρώπους. Τον Γιώργο τον Τζαλίκη δεν τον γνώριζα. Τον Ηλία τον Βρετό δεν τον γνώριζα. Την Κελεκίδου δεν την γνώριζα. Με ποιον από τους συμπαίκτες να πούμε? Με τους συμπαίκτες σου κάνεις ακόμη παρέα? Κοίταξε, παρέα έχουμε διαφορετικές ζωές. Εγώ με τα παιδιά, εμείς ξέρεις, οι ελεύθεροι είναι λίγο διαφορετικά. Με όλους έχω μια επαφή. Την Τώρα εντάξει, την ξέρω χρόνια. Την ξέρω πολλά χρόνια. Έχουμε συνεργαστεί και στην τηλεόραση. Ναι. Παλιότερα. Με τον Ηλία τον Βρετό έχουμε πολύ καλή σχέση, με τον Γιώργο τον Τζαλίκη, με τον Σπύρο τον Σούλη. Μόνο τα παιδιά έχουμε. Η γυναίκα σου ήταν από την πρώτη κιόλας στιγμή στο πλευρό σου στο dancing. Ναι, τη βλέπαμε κιόλας. Πάντα είναι. Δεν ήταν σε όλα τα live, αλλά έχουμε και μια κόρη που δεν αντέχει να τα βλέπει όλα. Είσαι 5 χρόνια παντρεμένος. Θέλω να μας πεις τι σου έλεγε. Τι σου έλεγε όλα αυτά τα live, αν σε βοηθούσε? Η γυναίκα μου εξεπλάγει και αυτή με τις χορευτικές ικανότητες που φανέρωσα, από τις οποίες δεν ήξερα κι εγώ. Όταν έβλεπα δηλαδή μετά στο βίντεο τις χορογραφίες, έλεγα χορεύω εγώ έτσι. Δεν το πίστευα. Τι σου έλεγε Προσπαθούσε να μου κάνει κριτική, αυτό που λέγαμε κριτική, σε πράγματα τα οποία θα μπορούσαμε να κάνουμε καλύτερο. Αλλά της άρεσε πολύ που μπήκα σε διαδικασία. Γιατί έβλεπε και το πόσο δουλεύαμε, έβλεπε πόσο κουραζόμουν. Πώς γύρναγα στο σπίτι, ότι έχασα 7 κιλά μέσα σε ένα μήνα χορεύοντας. 7 κιλά σαν αλήθεια, τότε να ξεκινήσουμε να χορεύουμε. Τι περιμένετε? Εννοείται. 7 κιλά. Βέβαια, αυτό είναι κακό γιατί είναι πολύ απότομο. Πολύ απότομο και μετά είχα πολλούς τραυματισμούς. Δηλαδή είχα πάρα πολλά τραβήγματα επειδή έχασα πολλά κιλά γρήγορα. Αλλά ο χορός είναι τέλειος. Πες μας και τι σου είπε. Καλύτερο μέσο για να δυνατήσεις, καλύτερη διαδικασία για να δυνατήσεις από το να χορεύεις. Πες μας τι σου είπε και η κόρη σου, γιατί έχει πολύ μεγάλο ενδιαφέρον. Γιατί το διάβασα σε συνέντευξη. Λες για την πρώτη φορά. Η κόρη μου δεν της άρεσε καθόλου που με αγκάλεζε μια άλλη γυναίκα. Γιατί ξέρεις, είναι πολύ διεκδικητική και μου είπε ότι δεν μου αρέσει καθόλου που σε αγκάλεζε.
Τι να κάνουμε τώρα, εσείς οι γυναίκες είστε λίγο. Έτσι είναι οι κόρες. Αγαπάνε πολύ τον Αλλά μπαμπά. γενικά τώρα ακόμα με ρωτάει, και σήμερα δηλαδή το πρωί μου ρώτησε πού θα πας. Λέω θα πάω κάπου, έχω μια συνέντευξη. Στο Dancing with the Stars. Όχι, αγάπη μου, έχει τελειώσει το Dancing with the Stars. Μην τη δείξεις τη φωτογραφία που βγάλουμε που είμαστε αγκαλιά. Όχι, θα σου ξεμαλιάσει, Ναι, αν είναι δυνατόν. Αχ, ναι, Λοιπόν, πραγματικά. εσύ ή η σύζυγός σου ζηλεύεις πιο πολύ? Ζηλεύουμε και οι δύο το ίδιο, όσο πρέπει νομίζω, μέσα σε ένα υγιές πλαίσιο. Δεν είναι παραπάνω από όσο πρέπει. Όσο είναι το φυσιολογικό σε ένα ζευγάρι που κρατάει μια σχέση ζωντανή, που δεν είναι διάφορο δηλαδή. Μπράβο. Είναι ισορροπημένο αυτό. Πώς τις έκανες την πρόταση γάμου? Πώς της έκανα την πρόταση γάμου? Μ' αρέσουν αυτά τα ρομαντικά. Σ' αρέσουν αυτά τα ρομαντικά. Εγώ το έκανα λίγο. Δεν της άφησα πολλά περιθώρια. Ναι, θα το. Δεν της άφησα πολλά περιθώρια. Την πήγα σε μια πολύ ερεμική παραλία μετά από 2 ώρες περπάτημα μέσα στα βράχια και στα αγκάθια. Όχι, τι τράβηξε η γυναίκα. Είχα ένα ψαροντούφεκο μαζί μου, το όπλισα, το είχα δίπλα μου και κάποια στιγμή της πέταξα το δαχτυλίδι εκεί ανάμεσα σε κάτι βραχάκια και διάφορα που της πέταγα πετράκια και τέτοια στην παραλία και της λέω: μπορείς να μου απαντήσεις τώρα. Κοίταξε γύρω της. Όχι, δεν τη σημάδεψα, εντάξει. Εγώ θα είχα τρομάξει, θα νόμιζα ότι. Το έβλεπε δίπλα μου το ψαροντούφεκο. Πήγες να με σκοτώσεις. Το σκέφτηκε λίγο, είδε το ψαροντούφεκο, είδε γύρω της ότι δεν υπήρχε κανένας. Είχε κάτι βράχια εκεί απομονωμένη. Είπε ναι. Δεν ήταν και πολύ ρομαντικό εδώ που τα Και λέμε. μετά πήγα τις ψάρεψα, ας πούμε, 2-3 ψαράκια και τα ψήσαμε εκεί στην παραλία και το γιορτάσαμε. Κάπως έτσι έγινε, κάπως έτσι, όχι με αυτές τις λεπτομέρειες, αλλά κάπως έτσι. Η παραλία λεγόταν στο Κρυφό, ήταν στη Λέρο. Ήταν μια πολύ ωραία παραλία, πραγματικά περπατήσαμε πολύ για να πάμε να την βρούμε. Μας άρεσε πάρα πολύ και παρόλο που δεν είχα αποφασίσει 100% ότι θα την κάνω εκεί την πρόταση γάμου, την έκανα εκεί γιατί μου άρεσε πολύ το μέρος. Ήθελες πάντως να είναι μια πρόταση γάμου ξεχωριστή και ιδιαίτερη. Κοιτάξτε, ξέρω ότι γενικότερα. Σαν αυτές που βλέπουμε στις ταινίες. Έτσι, μπράβο. Οι γυναίκες δίνουν πολύ σημασία σε αυτά, αλλά και εγώ ήθελα να είναι κάπως ξεχωριστά. Έχω δει φίλους μου που κάνουν πρόταση γάμου ανάμεσα σε ένα τραπέζι φιλικό. Με παντρεύεσαι. Οκ, λοιπόν, συνεχίζουμε. Όχι, αυτό δεν είναι ωραία. Εντάξει, κάποια πράγματα νομίζω ότι είναι καλό να τώρα καθόμαστε και το συζητάμε. Είδατε. Έχει την αξία του, έχει κάποια αξία. Είσαι και ηθοποιός και εντάξει, παίζει και αυτό το ρόλο του. Ήθελες να το στήσεις, να το σκηνοθετήσεις. Έχουμε και μια ευκολία στο να κατεβάζουμε ιδέες οι άνθρωποι που κάνουμε αυτή τη δουλειά. Οπότε, ναι, ήθελες να βάλεις σκηνοθεσία και. Εγώ έχω συμβουλεύσει φίλους μου πώς να κάνουμε πρόταση γάμου. Καθίσαμε, το συζητήσαμε και τους έδωσα συμβουλές. Λέω θα την κάνεις έτσι την πρόταση γάμου. Πες μας την πιο πρωτότυπη. Την πιο πρωτότυπη. Ναι. Εμφανίστηκε ένας φίλος μου γυμνός τραγουδώντας κάτω από το σπίτι της κοπέλας. Αλλά εντάξει, ήταν ελεγχόμενο, ήταν μια μονοκατοικία και δεν είχε πολύ κόσμο. Εντάξει, πάλι καλά. Δεν ήταν οι γονείς της, φαντάζομαι, στο σπίτι. Όχι, αλλά εντελώς τυχαία ήρθε η μαμά της στο τέλος και πέτυχε λίγο. Λίγο γυμνό. Πάση περιπτώσει, παντρευτήκαν τα παιδιά, μια χαρά, είναι καλά. Δεν ήταν. Και να συζητάμε κι εμείς σήμερα για αυτή την πρόταση γάμου. Θα μου στείλεις τον καλό σου να του πω πώς θα σου κάνει πρόταση γάμου. Ναι. Αμέ, όταν θα είναι εκείνη η ώρα, θα το συζητήσουμε. Το κάνω επάγγελμα, δεν το Γιατί είχα σκεφτεί. όχι. Δεν το είχα σκεφτεί. Να γράψεις ένα βιβλίο, Κώστα. Να τελειώσουμε αυτό τώρα και να μην πάμε. Μια που έχεις πάρει το κολλάι. Σύμβουλος γάμου. Μπράβο, ναι, γιατί όχι. Μετά από Κοίταξε, το πιο παιδί. πολλά λεφτά θα βγάλουν ο σύμβουλος διαζυγίων παρά σύμβουλος γάμου. Τώρα, έτσι, πώς έχουμε Μακριά από εμάς. Γιατί δεν έχουμε και πάρα πολύ χρόνο, δυστυχώς. Ναι, ξέρω. Έχω Να μιλήσουμε και για την ταινία. Α, Για την ταινία, μια νύχτα στην Αθήνα. Την προηγούμενη εβδομάδα ήταν κοντά μας η Κάτια Νικολαίδου και είδαμε το τρέιλερ. Κάνει ένα πολύ ωραίο ρόλο. Και ποιον άλλον είχαμε, και τον Μπουρδούμη. Όχι, τον Μάνο Παπαγιάννη. Μάνο Παπαγιάννη, μπράβο. Κοντά μας. Πάρα πολύ. Κάποια Δανδουλάκη, η Αθηνά Οικονομάκου. Βέβαια, παίξαμε το τρέιλερ την προηγούμενη φορά και προσπαθούσαμε να φάμε στον αέρα τα μπιπ. Είχε πολύ πράγμα. Είχε πολλά. Δεν γίνεται, ναι. Γι' αυτό θα δούμε φωτογραφίες τώρα. Α, πολύ ωραία. Για πες μας. Τις βλέπουμε παράλληλα Η και να ταινία αυτή έγινε σχολιάσουμε. ουσιαστικά με το που τελειώσαμε τα γυρίσματα από τη ζωή της άλλης. Ο Δημήτρης Αρβανίτης μας είπε: έχω ένα πολύ ωραίο σενάριο και θέλω να το κάνουμε όλοι μαζί, με πολύ αγάπη και με πολύ όρεξη. Και πραγματικά μπήκαμε σε αυτή τη διαδικασία έχοντας πολύ όρεξη. Και παίζουμε πάρα πολύ. Τα περισσότερα παιδιά δηλαδή είναι από τη ζωή της άλλης. Αν προσέξετε, είναι ουσιαστικά το μισό σχεδόν cast είναι από τη ζωή της άλλης. Ναι. Την τελειώσαμε την ταινία, περιμέναμε, δεν ξέρω τώρα, πήρε λίγο χρόνο προφανώς το μοντάζ και όλα αυτά. Είναι έτοιμη, βγαίνει στις 7. Στις 7 νομίζω, Πέμπτη, αν πέφτει, γιατί Παρασκευή έχω τα γενέθλιά μου, το ξέρω, είναι 8 Μαρτίου. Χρόνια σου πολλά. Ναι, οπότε βγαίνει στα σινεμά στις 7 Μαρτίου και νομίζω ότι θα πάει καλά γιατί είναι μια πολύ ιδιαίτερη ταινία. Έχει τη ματιά του Αρβανίτη που ο Αρβανίτης σκηνοθετεί με έναν τρόπο δικό του, ειδικά τώρα το είδα
την ταινία. Πάντως μας έκανε εντύπωση από το τρέιλερ και μόνο. Ναι. Και θέλουμε να μας πεις για το δικό σου ρόλο, γιατί γνωρίζουμε για την σχέση του Μάνου Παπαγιάννη. Ναι, είναι ένα guest. Ο Μάνος έχει μεγαλύτερο ρόλο. Εμένα είναι ένα guest σε ένα κομμάτι της ταινίας, σε μια ιστορία της ταινίας, η οποία διαδραματίζεται σε ένα σπίτι, που η πρωταγωνίστρια έχει στήσει ένα ψεύτικο πάρτι για να εντυπωσιάσει τον καλεσμένο, όπου σε αυτό το ψεύτικο πάρτι είναι όλοι κομπάρσι. Έτσι, όλοι έχουν ένα ρόλο συγκεκριμένο. Δηλαδή έχουν ένα ρόλο. Εγώ είμαι ο ρόλος που παίζω στο πάρτι, είναι ο αγαπημένος, για να ζηλέψει ο αυτός που φέρνει. Έχει εμένα τον αγαπημένο της, ας πούμε, εκεί. Και επειδή είμαι λίγο βλακούλης στο ρόλο, καταστρέφω ουσιαστικά το πάρτι με αυτά που κάνω. Γιατί δεν ξέρω καλά τα λόγια μου, ας πούμε. Συζητούσαμε προηγουμένως στο διάλειμμα ότι ενώ είσαι μια πολύ ευγενική φυσιογνωμία και ένας πολύ καλός συναντός άνθρωπος, συνήθως σου δίνουν ρόλους που πρέπει να υποδεθείς τον κακό. Καλό είναι αυτό. Είναι για σένα καλό. Μου βγαίνει, πώς το λένε, ξεθυμένη η κακή μου φύση εκεί πέρα σε αυτό. Ναι, αλλά δεν σου κάνει καλό όσον αφορά τον κόσμο που σε συναντάς στον δρόμο. Τι σου λένε? Αυτό έχει πολύ πλάκα. Εντάξει, τι σου λένε στον δρόμο? Αυτό γινόταν πάντα με τους ρόλους με τους ηθοποιούς που παίζουν ρόλους των κακών. Πάντα τους ταυτίζουν και στον δρόμο πολλές φορές. Νομίζουν ότι είμαι ο ρόλος. Τους αντιπαθούν πολλές φορές. Δηλαδή με αντιμετωπίζουν λες και είμαι ο ρόλος. Με κακίευσες, με κοιτάνε. Διάφορα. Έχουν συμβεί διάφορα αυτόν τον καιρό. Για πες μας λίγο. Τίποτα. Οι μεγαλύτεροι άνθρωποι, καλά, μου έχουν κάνει και νέοι άνθρωποι που μου κάνει τρομερή εντύπωση. Οι μεγαλύτεροι άνθρωποι σε αντιμετωπίζουν σαν να είσαι ο κακός της γειτονιάς. Δηλαδή σε κοιτάνε και. Ας πούμε, σου κάνουν διάφορα. Κοίτα τον, ας πούμε. Και σαν να μην υπάρχω εγώ, σαν να με βλέπουν στην τηλεόραση. Σε ενοχλεί αυτό? Καθόλου. Το διασκεδάζεις? Δεν το διασκεδάζω. Άμα σε βρίζει ο άλλος, θα μου σου λέει κοίτα, αλλά το καταλαβαίνω. Καταλαβαίνω τι γίνεται. Εντάξει, το θέμα είναι να το καταλάβουν οι ίδιοι ότι δεν είναι με φώκα ένα ξύλο. Έτσι, ναι. Πάμε σε ένα σύντομο δελτίο ειδήσεων και επιστρέφουμε για να ολοκληρώσουμε τη συζήτησή μας. Πάμε. Είμαστε ένα. Γεια σας και πάλι. Εμείς χορέψαμε στο break, θα το πούμε αυτό στον κόσμο. Σας είδα, μπήκατε στην πρίζα. Χορέψαμε, είχαμε 10 λεπτά όσο διαρκεί το δελτίο και απολαύσαμε τις χορευτικές σου ικανότητες. Ωραία. Άρα τώρα είστε εντάξει, είστε έτοιμοι? Τώρα ναι, βεβαίως. Τώρα συνεχίστε τη μέρα σας. Σε λίγο με τον κύριο Σιμαρδάνη. Έτσι δεν είναι? Φυσικά. Γιατί μας το αποκάλυψες? Γιατί? Όχι, δεν είναι έκπληξη. Σε πειράζουμε. Το έχουμε ανακοινώσει ούτως ή άλλως στο Facebook. Και μάλιστα τόση ώρα κάτι συζητάτε μυστικά. Γιατί είχατε μια συνεργασία σε ένα στούντιο, είχατε κάνει μια ηχογράφηση και συζητάτε για μια τάκα μυστικά. Και δεν μας τη λέτε τόση ώρα. Αυτά που λένε μεταξύ τους οι ηθοποιοί είναι σαν αυτά που λέτε μεταξύ σας εσείς οι γυναίκες ένα πράγμα. Τώρα ας μην το ψάχνεις. Έχουμε τη δικιά μας εμείς επικοινωνία. Τον κώδικα επικοινωνίας. Ναι. Κώστα, θέλω να μας πεις τέλος γιατί δυστυχώς ο χρόνος είναι πολύ περιορισμένος. Ωραία. Είσαι και δάσκαλος υποκριτικής. Διδάσκω σε δύο σχολές. Σε ένα εργαστήρι. Διδάσκω στο Θέατρο των Αλλαγών υποκριτική και διδάσκω και σε ένα στούντιο στο οποίο διδάσκω σε τραγουδιστές και σε χορευτές σκηνική παρουσία και υποκριτική. Και γενικά ασχολούμαι πολύ με αυτά. Πολύ τάλαντος είσαι δηλαδή. Ναι, ό,τι μπορούμε να κάνουμε αυτή την εποχή τώρα. Κάνεις τόσο πολλά πράγματα. Όχι, μου άρεσε πάντα. Το κομμάτι της διδασκαλίας μου άρεσε πάντα. Και επειδή έχω κάνει και εγώ πολλά πράγματα. Και έχεις και καλή επικοινωνία, φαντάζομαι, και με τα παιδιά. Και πάει και πολύ καλά. Δηλαδή είναι ένα κομμάτι που μου πάει πολύ καλά τα τελευταία 2 χρόνια δηλαδή που ασχολούμαι. Και τι συμβουλεύεις τα νέα παιδιά που θέλουν να ακολουθήσουν την υποκριτική μια τόσο δύσκολη εποχή? Είναι ένα επάγγελμα που, όπως όλα τα επαγγέλματα αυτή τη στιγμή, πλήττονται από τρομερή ανεργία. Έτσι. Σε εμάς θα πρέπει να το θέλει κάποιος πάρα πολύ, να το αγαπάει πάρα πολύ και να είναι αποφασισμένος ότι τίποτα δεν είναι εύκολο. Και, δηλαδή, τα περισσότερα παιδιά βλέπουν την τηλεόραση, βλέπουν τα εξώφυλλα, βλέπουν αυτό το πράγμα και νομίζουν ότι όλοι οι ηθοποιοί και ότι όλοι όσοι ασχολούνται με αυτό είναι έτσι. Ότι αυτό είναι. Ότι είναι όλα φαντασμαγορικά και όλα μέσα σε ένα φωτισμένο ηλουστρασιόν, ας πούμε, περιτύλιγμα. Δεν είναι έτσι όμως. Διότι αυτό το απολαμβάνουν πολύ λίγοι ηθοποιοί. Οι περισσότεροι ηθοποιοί δεν είναι, μπορεί να μην είναι στην καν, να μην τους ξέρεις καν ότι είναι ηθοποιοί και να ζουν από αυτό. Τώρα, ειδικά αυτή την εποχή, αυτό που τους λέω, το πρώτο πράγμα που τους λέω, εφόσον αποφασίσουν να ασχοληθούν με αυτό το επάγγελμα, είναι ότι θα πρέπει να το θέλετε πάρα πολύ και να είστε αποφασισμένοι να κάνετε πολλές θυσίες στη ζωή σας, αλλά και ίσως να στερηθείτε και πάρα πολλά πράγματα. Διότι σε εμάς δεν είναι εύκολο πια να βρεις δουλειά. Εσύ στην ταινία παίζεις και με μια Κύπρια ηθοποιό.
Μάλλον έχεις παίξει και με μια Κύπρια ηθοποιό, την Ιωαννίδου, πώς λέγεται. Εννοείς στη ζωή της άλλης. Στη ζωή της άλλης, τη Μαρία. Τη Μαρία Ιωάννου. Ναι, Τη Μαρία Ιωάννου, συγγνώμη. Είχαμε παίξει μαζί στη ζωή της άλλης. Είχατε παίξει στη ζωή της άλλης. Θα σκεφτόσουν να κάνεις μια καριέρα στο εξωτερικό όπως πολλοί συνάδελφοί σου? Γιατί δεν υπάρχουν εδώ δουλειές. Με παρακαλάνε το Hollywood και γενικά με παίρνουν κάθε μέρα τηλέφωνο. Αλλά δεν είναι ευκαιρό. Γιατί έχετε τόσες πολλές. Δεν είναι ευκαιρό, δεν μπορώ αυτά τα ταξίδια τα υπερατλαντικά και δεν μπαίνω στο αεροπλάνο να πάω παντού θα μπορούσα να κάνω καριέρα, αυτά είναι να γίνουν οι προτάσεις. Εγώ έχω δουλέψει στην Κύπρο. Έχω δουλέψει στην Κύπρο. Εντάξει, δεν ξέρω αν θα μπορούσα να φύγω για μια ολόκληρη ζωή, αλλά αν ήταν μια πρόταση η οποία θα ήταν πολύ μεγάλη και πολύ δυνατή και θα μπορούσε να με κάνει, θα μπορούσε να φύγει και η οικογένειά μου αν ήταν τόσο μεγάλη. Πολλοί ηθοποιοί έχουν μάνατζερ που τους κλείνουν δουλειά στο εξωτερικό. Δεν σημαίνει ότι πάνε όλοι στην Αμερική και κυνηγούν τον όνειρό τους. Μπορούν και από την Ελλάδα να κανονίζουν κάποιες δουλειές. Πολλοί. Το κάνουν κάποιοι αυτό. Εντάξει, δεν είναι καθόλου εύκολο. Δεν είναι καθόλου εύκολο να το κάνεις και θέλει και χρόνο και χρήμα να αφιερώσεις για να πεις ότι φεύγω από την Ελλάδα για να κάνω καριέρα στο εξωτερικό. Αυτό νομίζω ότι έχει περάσει για μένα αυτή η διαδικασία. Έχουν περάσει τα χρόνια πια που θα μπορούσα να το έχω κάνει αυτό με πολλές σπουδές, με πολύ χρόνο και με πολύ κόπο για να φτάσω σε κάποιο σημείο να πω ότι μπορώ να κάνω ίσως μια καριέρα στο εξωτερικό. Τώρα πια είναι αργά. Δηλαδή, αν τύχει κάτι το οποίο να χρειάζονται έναν Έλληνα ηθοποιό που να αυτό και να τύχει και να τύχει, με μεγάλη μου χαρά. Τα μελλοντικά σου σχέδια ποια είναι, γιατί πρέπει σε πολύ λίγο να σε αποχαιρετήσουμε. Βλέπω τον κύριο Σιμαρδάνη με κοιτάει περίεργα. Απειλητικά. Ναι. Αυτός είναι ο κακός, δεν είμαι εγώ ο κακός. Είναι μια χαρά. Λοιπόν, όχι. Καταρχήν πιστεύω ότι μέσα σε αυτή τη βδομάδα θα παραδώσω το βιβλίο που σας είπα και είμαι πολύ χαρούμενος γι' αυτό. Και ελπίζω όλα να πάνε καλά και το Μάιο να εκδοθεί. Δηλαδή αυτή είναι η διαδικασία. Περιμένω ότι το Μάιο θα είναι έτοιμο και θα βγει στα βιβλιοπωλεία. Από τις εκδόσεις Μίνωας. Είμαι πολύ χαρούμενος με αυτό που κατάφερα και έφτασα σε αυτό το επίπεδο να το τελειώσω. Ελπίζω ότι πολύ σύντομα τα πράγματα στην τηλεόραση και γενικότερα στο χώρο μας θα αλλάξουν, θα πάνε λίγο καλύτερα, έτσι ώστε και εμείς να βρούμε περισσότερη ηθοποιή δουλειά. Που υπάρχουν αυτή τη στιγμή πολύ μεγάλη ανεργία. Πάρα πολλοί ταλαντούχοι ηθοποιοί, πολύ καλοί ηθοποιοί, οι οποίοι είναι άνεργοι. Και οι οποίοι δεν έχουν μάθει να κάνουν και τίποτα άλλο στη ζωή τους. Είναι κρίμα πραγματικά. Όταν άλλος είναι 45-50 χρονών και για 20-30 χρόνια δουλεύει σαν ηθοποιός και δουλεύει καλά, υπηρετεί καλά αυτή την τέχνη και ξαφνικά βρίσκεται χωρίς δουλειά, τι άλλο να κάνει τώρα, τι μπορεί να κάνει. Έτσι ακριβώς. Όπως όλα τα επαγγέλματα βέβαια, όλοι αντίστοιχα έχουν τα ίδια προβλήματα. Ελπίζω όλα να πάνε καλά, να πάει καλά η ταινία που βγαίνει τώρα στις 7 Μαρτίου, το Μια νύχτα στην Αθήνα. Θα τη δούμε κι εμείς. Του Δημήτρη του Αρβανίτη. Θα είμαστε στην προβολή. Καλή επιτυχία πραγματικά σε όλα αυτά τα πράγματα που κάνεις. Συνεχίζεις το χορό ή όχι? Συνεχίζω, όχι με τους ρυθμούς του Dancing with the Stars, αλλά συνεχίζω. Λίγο ζούμπα, Λίγο ζούμπα, λίγο ό,τι μπορούμε να κάνουμε. Να στείλουμε και τα φιλιά μας τώρα που είμαστε όλοι μαζί στην Τίνα τη Μεσαροπούλου. Την αγάπη. Πολλά φιλάκια, γιατί μας βλέπει. Η Τίνα είναι πολύ αγαπημένος άνθρωπος και πολύ καλή δημοσιογράφος. Και εμείς την αγαπάμε. Τη διαβάζω. Πολύ. Και νομίζω ότι είναι από τους πολύ καλούς δημοσιογράφους που υπάρχουν στον χώρο. Γιατί κάνει κριτική, πραγματικά κάνει πολύ ωραία κριτική. Κάνει κριτική όπως πρέπει να κάνει. Πραγματικά είναι και ένας πολύ καλός άνθρωπος. Σε ευχαριστούμε πάρα πολύ ξανά. Τώρα θα σε βγάλουμε από την πρίζα. Ναι, θα βγάλω την πρίζα. Και θα βάλουμε τον κύριο Σιμαρδάνη. Εννοείται, ο κύριος Σιμαρδάνης είναι. Τον καλωσορίζουμε. Θα μπορούσα να μείνω και να την κάνω εγώ τη συνέντευξη, αλλά αφήστε τώρα γιατί θα έχουμε προβλήματα. Λοιπόν, σας ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Να είσαι καλά. Φιλάκια πολλά στην οικογένεια.